Χριστόφος εδώ και καλώς ορίσατε σε άλλο καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα μάθουμε πάρα πολλά, εύχομαι να είστε όλοι καλά και το ξέχασα. Σήμερα θα σας μάθω πάρα πολλά πώς μπορείτε να παίξετε στο Adopt Me. Ξέρετε τι αλλιώς, απλά θα σας μάθω και εγώ κάποια πράγματα που έμαθα. Πάμε να παίξουμε Roblox, έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο, πάρα πολύ καιρό. Και αυτό έχω να πω νησιά. Πάμε. Λοιπόν, το να σας μάθω στο Adopt Me είναι ότι άμα πας μέσα στο κομμωτήριο, πας και πάρεις ένα σπρέι, το όποιο θέλεις εδώ της επιλογής σου, πατάς εδώ και πατάς πάνω εδώ. Ξέρω εγώ, θα πάρω το μπλε θέλω, ξέρω εγώ. Και παίρνετε τα ζωάκια σας και εγώ το κάνα κίτρινο. Και κοιτάξτε, έχει γίνει κίτρινο, οπότε μπορείς να βάψεις το σκυλάκι σου όποιο χρώμα θες εσύ. Και τώρα εγώ εκτός από αυτό θέλω να πάρω και τα άλλα μου ζωάκια με τη ζεύρα και θέλω να τη βάλω και να τη βάψω. Βάφτηκε μπλε αυτή τη στιγμή και είναι τέλεια. Πάμε τώρα να πάρουμε άλλο σπρέι. Θα βάλω το μόβ. Μόβ δεν έβαλα πιστεύω. Και πάμε εδώ. Παίρνουμε τη γατούλα και βάζουμε... Να το! Και κάπως έτσι θα πάρω τη ζεύρα τώρα. Λοιπόν, είναι τέλεια και είναι πολύ γλυκούλα. Πολύ ωραίο. Αυτό πιστεύω δεν το ξέρατε. Πιστεύω κάποιοι θα το ξέρετε μάλλον. Και μόλις μάθατε αυτό που ήθελα να σας πω. Λοιπόν, κάτι που έχω παρατηρήσει εγώ. Θέλω να το δείξω. Άμα το πετύχω θα σας το δείξω. Λοιπόν, πάμε. Τι θέλουμε να κάνουμε τώρα εμείς. Θέλουμε πάμε teleport to the toy shop. Πάμε στο toy shop που δεν έχω πάει ποτέ στη ζωή μου και γι' αυτό θα πάω πρώτη φορά πρώτα. What the heck, don't know. Μπρο, δεν έχω έρθει ποτέ και φαίνεται τέλεια εδώ. Είναι τόλκα. Ω, έχει πολύ ωραία πραγματάκια. Ναι. Τα αρκουδάκια αυτά κάνουν 60, ναι. Δεν ξέρω, ποια να πάρω λέτε. Έχει μπαλόνια, έχει αυτά εδώ πόσο κάνουν. 2.000, εντάξει. Αυτό δεν μπορώ να το πάρω, ξέρω. Μπρο, εδώ έχει πολύ ωραία πράγματα. Λοιπόν, θα πάρω ένα τέτοιο. Θα πάρω κίτρινο. Και μόλις του το αγόρασα. Τρίξ, τι πατάω ρε. Όχι. Αυτό πώς να το βάλω για το σκυλάκι μου. Right. Όχι. Fly. Όχι. Tricks. Αυτό γιατί το πήρα δηλαδή εγώ. Για σένα το πήρα. Το έχω εγώ. Είναι ωραίο, ωραία. Θα το κρατήσω γιατί μου αρέσει. Είναι για μένα. Πάμε, λοιπόν. Πάμε να συνεχίσουμε. Πιστεύω εντάξει. Καλό κι αυτό ήταν. Αγόρασα ένα σκυλάκι. Τι είναι αυτό εδώ. Δεν μπορείς να χτίσεις κάτι να χτίσεις σπίτι. Όχι. Θέλεις εδώ. Σπίτι προσπαθώ να χτίσω. Παιδιά, αυτό ήθελα να το πέτυχα. Μπήκατε ποτέ στο Adopt Me και είδατε αυτό? Έγινε πριν λίγες ώρες, ρε, χωρίς πλάκα. Πριν εγώ που έπαιζα δεν υπήρχε αυτό, σας ορκίζομαι. Παιδιά, είναι τέλειο έτσι. Να έχω κάνει αυτό εδώ, να πάει εδώ η ζεύρα και θέλει ακόμα
29 λεπτά, μισή ώρα. Πρέπει να παίρνουμε μισή ώρα. Τι κάνεις τι όλκα. Βαριέμαι. Α, όχι, ήταν εδώ. Λοιπόν, δεν ξέρω, με έχει με το παλιό μου skin, ρε φίλε. Δεν έχω το καινούριο, τη σκινάρα μου, ρε φίλε. Δεν θα το σπάει και ζωή μου. Όπα, ηρέμησε. Είδατε, κάνει... Λοιπόν... Πού πάμε τώρα, πάμε. Εδώ τι κάνεις, δεν καταλαβαίνω. I'm thirsty. Ναι, πότε πρέπει να του δώσουμε. Ηρέμησε. Ωραία, λοιπόν, πήραμε ακόμα 10 ευρώ. Buy a big. Τύπο 199 κάνει έτσι. Τι μπορεί να έχει μέσα αυτό όμως. Πάμε. Ίσως θα πάρουμε κάποια task. Collect a pet that isn't in fully yet it makes it. Buy an egg from the golden machine. Ναι, δεν έχω βρει. Buy new house. Ρε φίλε, πώς να πάρω εκείνο. Let's go camping. Για το σπίτι θέλει πολλά. Τώρα βαριέμαι να πάω στο σπίτι μου. Τι θέλει. I need some... Πάμε στο σπίτι μου. Πάμε να τελειώνουμε εκεί. Θα σας δείξω και πώς μπορείτε να πάρετε σπίτι για όσοι δεν ξέρεις. Εδώ που λέει Cringeaz 19 house. Small party, ναι. Εδώ παίρνεις, αλλά θέλει πολλά, ξέρω. Θέλει, αυτό θέλει 675 ευρώ, αυτό θέλει πάρα πολλά. Μπορούμε να το πουλήσουμε. Sell. You can't sell your house. Τι εννοεί ρε φίλε. Μπορώ να το αλλάξω χρώμα, όχι κίτρινο θέλω. Ναι. Ωραία, πάμε στο σπίτι τώρα μέσα. Μήπως μπορούμε να κάνουμε διακόμιση στο σπίτι μέσα. Εδώ θέλω να γίνει διακόσμηση του σπιτιού ρε φίλε. Πώς μπορεί να γίνει διακόσμηση όμως. Change house. Όπα. Τι έπαθε. Γιατί κλαίει. I need some bath, λέει. Τον είδα να κλαίει. Ωραία, πάμε. Λοιπόν. Και κάπου εδώ θα τελειώσει το part 1 του σημερινού βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσοι μείνατε μέχρι το τέλος. Κάντε like, εγγραφή για να μην χάσετε κανένα βίντεο. Σας παρακαλώ, κάντε το. Να φτάσουμε, είμαστε 30 κάτι, πάμε για τους 40. Δεν ξέρω πώς πέσαμε έτσι, δεν ξέρω γιατί. Πάμε για τους 40, σας παρακαλώ. Πάμε να τους φτάσουμε, το έχουμε. Γι' αυτό τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ciao!